Γεια σας παιδιά, Τάσος εδώ και σήμερα παίζουμε για άλλη μια φορά Pixel Gun 3D. Όπως βλέπετε έχω 50 gems για να το ξοδέψουμε όλα σε free spins. Ελπίζω να πετύχω κάτι αρκετά καλό. Πέραμε τώρα ένα skin, δεν το χρειαζόμαστε. Απλά συνεχίζουμε. Free spin, free spin. Πάμε spin. Coins, 50 cross figures. 5. Ok, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Συνεχίζουμε. Τι είναι αυτό, τι είναι αυτό, τι είναι αυτό? Pet boost, και τι του κάνει? Θα το δούμε μετά. Tickets, I don't want that shit. Γιατί να μου δώσει tickets. Έχουμε ακόμη 35 gems να συνεχίσουμε να παίρνουμε πράγματα. Gold. Ωραία. Ωραία. Θέλω να πετύχω ένα mill gun. Μαλακά. Εντάξει. Λέω κι εγώ, φαντάσου. Να πετύχει είναι κάτι πάρα πολύ καλό. Σήμερα είναι Κυριακή του Πάσχα που τραβάω αυτό το βίντεο. Δεν ξέρω πότε θα ανέβει. Εγώ τραγούδια και κάγκουρες γαμώτο. Πήραμε πάλι gems. 10. Ωραία. Και coins αρκετά καλά. Συνεχίζουμε πάλι για τη ζωή. Free spin. Ok, free spin. Το βίντεο θα βγει τεράστιο παιδιά. Παίζει να είναι πολλά λεπτά που απλά να ανοίγω κουτιά ας πούμε. Και άμα έχετε ρωτήσει, ξέρω εγώ στα comments, έχεις βάλει λεφτά? Nope, απλά ήμουν τόσο κολόφαρτος που πέτυχα 50 gems από ένα spin που ξέρω εγώ πριν λίγο το ανάξα. Βασικά το βιντεάκι θα είναι λίγο μικρό επειδή όπως κατάλαβα τα gems τελειώνουν. Keep moving, keep moving. 50? Όχι. Θέλω 50 coins. Δεν ξέρω γιατί, απλά τα θέλω. Κι άλλα tickets. Θέλω τα tickets. Μπορείς να μου δώσεις κάτι χρήσιμο? Να μου δώσεις κάτι χρήσιμο? Λεφτά. Ευχαριστώ για τα 50 coins. Έχω 93 τώρα. Θέλω πάλι 50. Και άλλα tickets. Δεν γάμω το σπίτι. Θέλω 5 tickets. Δεν τα θέλω, δεν με νοιάζει. Για λίγο τσου free spins. Ωραία, 5 coins ακόμα. Και πάμε να δούμε τι άλλο θα πετύχουμε. 2 free spins. Are you kidding me? 2 free spins. Nice. Ωραία. Και άλλα λεφτά. Ωραία, έχουμε 101 λεφτά τώρα. Συνεχίζουμε και παίρνουμε. Πολύ ωραίο. Το ήθελα αυτό. Ωραία. Έχουμε λίγα ακόμη spins. Άμα είμαστε όμως κολόφαρτοι θα κάνουμε πολλά ακόμη. Αλλά τότε θα έχουμε άλλα 2 spins άμα δεν τα καταφέρει να πετύχει τώρα κάτι καλό. 50. Ναι! Ναι! Έχω 150 coins. Τελευταίο spin για σήμερα. Ναι. Εσκάντε. Free gems. Oh my gosh, I just got ambushed by another player. They have less soldiers than me though, so I'm just... Ναι. Ωραία. Πάμε για το τελευταίο. Πάμε.
Εντάξει, το γάμισα τη μάνα. Πάμε να δούμε τι κάνει αυτό που κερδίσαμε. Έχουμε 150 get. Ωραία, το Throning το θέλουμε. Τι κάνει? Attack and health. Να κάνει το pet μας περισσότερο damage και περισσότερη τέτοια, περισσότερη ζωή να έχει. Ναι, θα το κρατήσω και τη mine. Οπότε, αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Κάντε ένα like αν σας άρεσε, subscribe βίντεο και άμα θέλετε άλλο ένα βίντεο με τέτοιο chest open, να κάνετε ένα like και comment κάτω και share στο Facebook φυσικά. Γι' αυτό, παιδιά, μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά, να φάτε όλο το αρνί και bye.